Υπάρχει ένα μυστήριο, μια μυστηριώδης εικόνα από τη Θεσσαλονίκη και τον Γιώργο τον Γρηγοριάδη. Ναι, ναι. Την είδαμε εμείς προηγουμένως. Θα πάμε στον Γιώργο να μας πει. Καλημέρα, Γιώργο. Καλημέρα από τη Θεσσαλονίκη και καλή εβδομάδα. Προσέξτε που είμαι. Κέντρο της πόλης, έτσι. Δεν φαίνονται σπίτια γύρω μου. Ναι. Βέβαια. Μια ωραία γειτονιά στη Θεσσαλονίκη. Μια πολύ ωραία γειτονιά στις 40 εκκλησίες της Θεσσαλονίκης. Προσέξτε που θα βρεθώ με τον Στέφανο Κουζανίδη, ο οποίος είναι ο οπερατέρ μας. Καταρχάς να σας πω, θα του τα δώσω μετά το ζωντανό. Έχει πέσει επιστροφή για τους καλεσμένους. Αν μπορούν οι φίλοι μας, η τεχνική εκεί, η Δημητρούλα, να μας εξυπηρετήσει λίγο. Πού πας, Γιώργο, περίμενε, Γιώργο. Ναι, να περιμένω. Τι. Όχι, μπει, προχώρα. Άλλαζε φίλτρο ο Στέφανος και μπράβο του. Το έκανε και έτσι. Λοιπόν, προσέξτε που πάμε. Αυτό το πηγαίνουμε σε ένα σπήλαιο, μπαίνουμε μάλλον σε ένα σπήλαιο. Είναι ένα καταφύγιο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Το έφτιαξε ανθρώπινο χέρι. Έχει πέσει και η δική μου επιστροφή τώρα λόγω του σπηλαίου, να ξέρετε. Τότε δεν είχαν προνοήσει για τις κεραίες κινητής τηλεφωνίας. Επομένως, θα κάνω παιχνίδι εγώ. Βλέπουμε δύο κυρίες, η Αγγελική και η Ματίνα. Είναι μέλη του Συλλόγου Σπηλαιολογίας Θεσσαλονίκης Πρωτέας. Και θα μας εξηγήσουν τώρα τι ακριβώς γίνεται εδώ μέσα και πού βρισκόμαστε κιόλας. Καλημέρα σας. Βρισκόμαστε σε ένα όριγμα, δηλαδή ένα τεχνητό ορυχείο, το οποίο δημιουργήθηκε κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και χρησιμοποιήθηκε ως καταφύγιο τότε. Αυτό σύμφωνα με μαρτυρίες κατοίκων της περιοχής. Είναι 20 μέτρα. Το μήκος του είναι 20 μέτρα και έχει πλάτος και ύψος 2x2. Μάλιστα. Λοιπόν, τώρα ακούμε και επιστροφή. Σας ακούμε, μπορείτε να μας ρωτάτε. Δεν υπήρχε καμία φυσική εσοχή. Έγινε εξ ολοκλήρου από ανθρώπινο χέρι. Ναι, έγινε εξ ολοκλήρου από ανθρώπινο χέρι. Χρησιμοποιήθηκε στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ως καταφύγιο. Εσείς τώρα είστε, η Αγγελική θα πρέπει να σας πω πως είναι γεωλόγος. Η Ματίνα είναι δικηγόρος όμως, μέλος του Συλλόγου Σπηλαιολογίας Πρωτέας. Εσείς τι δουλειά έχετε εδώ μέσα? Εγώ ασχολούμαι με τη σπηλαιολογία ως χόμπι. Είναι μια πολύ ευχάριστη ασχόληση. Ας βλέπουμε και λίγο, κύριε Κουζανίδη, έτσι, την εικόνα όσο μπορείτε να μας εξυπηρετήσετε. Για πείτε μας. Γιώργο, όταν λέμε επενδύουμε εκεί τον ήταν κρυμμένο για κάποια χρόνια ή είναι γνωστό? Και είναι ένα αντικείμενο που δεν έχει να κάνει με τις σπουδές. Είναι μία ενασχόληση που είναι ανοιχτή σε όλο τον κόσμο και όποιος θέλει μπορεί να ασχοληθεί και αγαπάει. Έχει πέσει ξανά η επιστροφή. Να σας πω, μπορεί να είναι κουραστικό αυτό για τους τηλεθεατές μας, απλά θα πρέπει να καταλάβουμε λίγο τα τεχνικά προβλήματα. Ο χώρος, όπως βλέπουμε, έχει παλιά ρούχα, πίσω βλέπουμε ότι έχει στρώμα, γιατί στα τελευταία σεμινάρια που είχαμε έρθει βρήκαμε μέσα κάποιον άστεγο που έμενε. Τώρα χρησιμοποιείται από αστέγους, έτσι. Εσείς τι ακριβώς μαθαίνετε τώρα εδώ, τι μελετάτε? Κάνουμε στο συγκεκριμένο όριγμα, κάνουμε χαρτογράφηση. Δηλαδή, στην ουσία προσπαθούμε να αποτυπώσουμε το σπήλαιο πάνω σε ένα χαρτί. Με τις μετρήσεις που κάνουμε, είτε το μήκος, το ύψος που είπαμε πριν και το πλάτος, αλλά ακόμα και τη κλίση του πετρώματος και διάφορα άλλα, πιο ειδικευμένα. Μάλιστα. Και τελειώνοντας να σας πω, γιατί τώρα όποιος θέλει να γίνει μέλος του συλλόγου σας, μπορεί, έτσι. Οποιοςδήποτε, αρκεί να του αρέσουν τα σπήλαια και η φύση. Γιατί διοργανώνται και διάφορες εκδρομές από Ναι, διάφορες εκδρομές, σεμινάρια. Δηλαδή και στα σεμινάρια θα πάρει γνώση και από θεωρητικά μαθήματα. Δεν είναι μόνο η πράξη, αλλά θα μάθει και θεωρητικά. Λοιπόν, ελπίζω να σας καλύψαμε. Αν είχατε καμία απορία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι μια πολύ καλή αφορμή αυτό. Πιστεύω ότι σας καλύψαμε εδώ με την Αγγελικούλα και με την Ματίνα. Μην βγάλετε εικόνα. Έχει ήχο κανένας από τη. Κανένας. Έπεσε. Ούτε μπορούμε στον Νικολίτη να ζουμάρει να κάνει αυτό. Δεν μπορούμε στο Στέφανο. Δεν μπορούμε. Πάντως συνήθως. Ωραία, μπορεί να τους βγάλετε έξω. Βγάλετε τους έξω, θα συνδεθούμε σε 2 λεπτά. Να πω εγώ κάτι για τα σπήλαια. Βγάλετε τα παιδιά, γιατί είναι κρίμα να δεν δημιουργήσαμε τις κυρίες. Είναι εντυπωσιακό στα ελληνικά σπήλαια, αν πάτε, και εδώ αυτό είναι φτιαγμένο από χέρι, ότι βλέπεις αρχαία ονόματα, έτσι, Περικλής, Εμπεδοκλής, διάφορα ονόματα, χαραγμένα στους τοίχους. Είναι μια συνέχεια με την αρχαία μας ιστορία τα σπήλαια και είναι πολύ εντυπωσιακό πραγματικά. Ωραίο, πολύ ωραίο. Στο κέντρο Θεσσαλονίκης, σε κάτω το Λευκό Πύργο. Εγώ το παγώ, θα βγουν οι κυρίες και ο Γιώργος, θα είναι μια παρέμβαση. Στον Γιώργο Γρηγοριάδη, παρακαλώ. Γιώργο. Βγήκαν οι άνθρωποι από το σπήλαιο. Γιώργο. Βγήκαμε για να μας ακούν, να σας ακούνε μάλλον. Γιώργο, μας ακούνε και η Αγγελική και η Ματίνα. Και οι δύο. Στέφανε, κάνε ένα κοντινό, αδερφέ, συνάδελφε, αγαπημένε. Ένα κοντινό στις κυρίες. Με τα κράνη τους, Στη Θεσσαλονίκη, στο κέντρο της πόλης, θα βρείτε ένα σπήλαιο που πρέπει να επισκεφτείτε γονείς, παιδιά, όλοι μαζί. Και στο πρόσωπο αυτών των κοριτσιών των εκπληκτικών κυριών, καταλαβαίνετε, παραφράζω λίγο τους στίχους που τραγουδάει ο μεγάλος Πασχάλης Τερζής, ότι και στα σπήλαια είναι η θέα. Αυτό ήθελες να μας πεις. Όχι, δώσ' το.
Να είστε καλά, την αγάπη μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ και συγγνώμη σας ταλαιπωρούμε. Καλημέρα. Ναι, καλό. Είναι στα υπόγεια λέει. Στα σπήλαια είναι.